Γεια σας. Αυτό είναι το δικό μας προϊόν. Λέγεται Glen Microspray Express. Θα σας πω τα χαρακτηριστικά του τώρα. Λοιπόν, είναι ένα αρωματικό χώρο το οποίο ψεκάζει αυτόματα κάθε 9, 18, 36 λεπτά. Μπορείτε να το κοινωνήσετε στο κλεισό και να κάνετε κάθε φορά που θέλετε το κουμπάκι Express να βαράει μόνο του. Να βαράει, και να βαράει. Λοιπόν. Επίσης, έχει λίγες μικροκάψουλες μέσα το αρωματικό, το οποίο βοηθάει στην αποτελεσματικότερη καθάριση των βρωμιών του χώρου. Η πόχα θα γίνεται καπνός. Λοιπόν, πατέρα αυτό το πράγμα μερικές φορές. Κάπως έτσι, μέχρι να το λαγκάρετε. Κάπως έτσι, έχουμε φλωμώσει, μας φουλώσαμε. Επίσης μπορείτε να αλλάζετε. Επίσης μπορείτε να αλλάζετε το αρωματικό κάθε όταν σας καβλώσει. Αρκεί να πω κάτι πόχα. Αρκεί βέβαια να σας τελειώσει. Να σας τελειώσει, πάμε και με τα αρωματικά. Τα οποία μπορείτε να φύγει. Μπαταρία! Καλώς αγόρις! Πού είναι ο Γρηγόρης? Πάτνικ! Πέξι! Ναι! Εκεί που λέτε μπορείτε να το πείτε κάθε 36! Κάθε 9, κάθε 36 λεπτά. Yeah, fair. Catch me.